Καλησπέρα σας. Λέγομαι Κώστας Παναγιωτάκης, είμαι ο πρόεδρος του Τμήματος Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου και θα σας παρουσιάσω το Τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας που έχει έδρα τον Άγιο Νικόλαο. Στην πρώτη διαφάνεια βλέπετε εξωτερικά την όψη του τμήματος, τις κτηριακές μας εγκαταστάσεις. Μπορείτε να παρατηρήσετε ότι περιλαμβάνουν πέρα από τις εγκαταστάσεις που έχουμε τις αίθουσες διδασκαλίας, που είναι εδώ πέρα τα άσπρα κτίρια και τα γραφεία των καθηγητών, το εστιατόριο για παράδειγμα. Υπάρχει και κλειστό γυμναστήριο εδώ. Υπάρχει μια αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, ένα μεγάλο αμφιθέατρο στην ουσία και γήπεδο ποδοσφαίρου αριστερά. Άρα οι εγκαταστάσεις μας είναι πλήρες και θα τις δούμε και στη συνέχεια και με την εικονική περιήγηση. Θα προχωρήσω όμως σε λεπτομέρειες πάνω στο τμήμα για να αποκτήσετε όλη μια καλή εικόνα για το τμήμα το συγκεκριμένο. Καταρχήν, το τμήμα μας ιδρύθηκε το 2019 και αποτελεί μετεξέλιξη του τμήματος Διοίκησης Επιχειρήσεων του πρώην ΤΕΙ Κρήτης. Διαθέτει πραγματικά ένα σύγχρονο πρόγραμμα σπουδών, μια και ιδρύθηκε πρόσφατα, το οποίο είναι βασισμένο στις διεθνείς τάσεις της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης και του ψηφιακού μετασχηματισμού. Το τμήμα μας περιλαμβάνει 3 κατευθύνσεις, οι οποίες επιλέγονται από τους φοιτητές στο 6ο εξάμηνο σπουδών τους. Η πρώτη είναι Διοίκηση Επιχειρήσεων και Οργανισμών, η δεύτερη είναι Επιστήμη Δεδομένων και Τεχνολογίες Πληροφορικής και υπάρχει και το ψηφιακό μάρκετινγκ και επικοινωνία, η τρίτη κατεύθυνση. Άρα, στην ουσία, συνδυάζει αντικείμενα σχετικά με διοίκηση επιχειρήσεων, με πληροφορική και με marketing. Στο τμήμα μας εργάζονται 10 μέλη ΔΕΠ σήμερα, 10 απόνυμοι καθηγητές, στους οποίους, αν δείτε, τα αντικείμενά τους, τα ερευνητικά τους αντικείμενα καλύπτουν όλα τα γνωστικά αντικείμενα του τμήματος. Δηλαδή, έχουμε καθηγητές σε πληροφορική, όπως είμαι εγώ, ο κ. Παπαδάκης, ο κ. Βασιλιάδης, για παράδειγμα, αλλά υπάρχουν και καθηγητές άλλοι που είναι πάνω στο marketing, πάνω σε οικονομικά. Ουσιαστικά πάνω σε διοίκηση επιχειρήσεων, όπως ο κύριος Δαιμονάκης, και καλύπτουμε στην ουσία όλα τα αντικείμενα του τμήματος, όλα τα αντικείμενα σπουδών μας. Όπως σε όλα τα πανεπιστήμια, ισχύει στο δικό μας που έχουν τετραετείς σπουδές, η φοιτηση διαρκεί 8 εξάμηνα, τα οποία χωρίζονται σε χειμερινό και ιαρινό. Έτσι, υπάρχουν επιλεγμένα μαθήματα που έχουν εργαστηριακό μέρος. Τα μαθήματά μας γενικά δεν περιλαμβάνουν υποχρεωτικές παρουσίες. Και το πρόγραμμα σπουδών μας είναι ισορροπημένο. Σε κάθε εξάμηνο οι φοιτητές παρακολουθούν ακριβώς 5 μαθήματα. Υπάρχουν και μαθήματα βέβαια επιλογής, θα τα δούμε στη συνέχεια. Και η κατεύθυνση, όπως είχαμε πει, δίνεται στο 6ο εξάμηνο. Για τη λήψη πτυχίου απαιτούνται 38 συνολικά μαθήματα στα 4 χρόνια των σπουδών και πτυχιακή εργασία, η οποία είναι υποχρεωτική. Στο τελευταίο εξάμηνο δηλαδή έχουμε 3 μαθήματα και πτυχιακή εργασία. Ταυτόχρονα υπάρχει και τρίμηνη πρακτική άρχιση στο τελευταίο εξάμηνο σε επιχειρήσεις, η οποία μπορεί να αντικαταστήσει ένα μάθημα. Ας κάνουμε μια μικρή διακοπή, να δούμε τις παρουσίασεις, να δούμε λίγο τη σελίδα του τμήματος, την οποία μπορείτε να αναζητήσετε εύκολα στο Google γράφοντας το όνομα του τμήματος και μετά Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο. Καταρχήν, να δούμε λίγο την εικονική περιήγηση. Να ξεκινήσουμε με κάτι το οποίο είναι, δηλαδή ουσιαστικά να δούμε λίγο τις εγκαταστάσεις και θα δούμε και το πρόγραμμα σπουδών. Αν πατήσετε εδώ πάνω κεντρικά που γράφει εικονική περιήγηση, στην ουσία μπορείτε να δείτε και από το σπίτι σας, εξ αποστάσεως, το τμήμα μας σε 3 διαστάσεις και να δείτε όλες τις εγκαταστάσεις του. Εδώ μπορούμε να προλογηθούμε λίγο. Εδώ είναι ο εξωτερικός χώρος που λέγατε πριν. Αλλά το πλεονέκτημα της εικονικής περιήγησης είναι ότι μπορεί κάποιος να μπει και στις αίθουσες διδασκαλίας και να δει πραγματικά, για παράδειγμα, εδώ μπορώ να πω σε ένα εργαστήριο υπολογιστών, να δούμε τον εξοπλισμό που έχει το τμήμα. Το τμήμα μας διαθέτει 6 εργαστήρια υπολογιστών, διαθέτει για εκπαιδευτικούς λόγους τα 4 και για ερευνητικούς τα άλλα 2. Είναι όπως είναι αυτά εδώ πέρα εξοπλισμένα όλα. Και αν θέλετε, έχει και πολλές αίθουσες διδασκαλίας. Στην ουσία, στις εγκαταστάσεις του θα μπορούσαν να λειτουργούν και 2 τμήματα χωρίς παραπάνω επέκταση. Έτσι, έχουμε εγκαταστάσεις οι οποίες δεν χρησιμοποιούνται αυτή τη στιγμή. Εδώ είναι μια μεγάλη αίθουσα διδασκαλίας για θεωρίες. Μπορείτε να δείτε και το εστιατόριο το οποίο λειτουργεί στο τμήμα. Έτσι, οπότε υπάρχει και η σύντηση εδώ πέρα και αν θέλετε, εδώ είναι η βιβλιοθήκη μας. Πολύ εύκολα μπορεί κάποιος βέβαια αυτό να πλοηγηθεί και από το σπίτι του να δει τις εγκαταστάσεις. Έτσι. Αν δούμε και έξω τον εξωτερικό χώρο, θα δείτε ότι μπορεί κάποιος να δει και το γυμναστήριο που έχουμε, το οποίο σήμερα λειτουργεί απογευματινές ώρες στο τμήμα και είναι δωρεάν για τους φοιτητές. Και επειδή μάλιστα οι φοιτητές μας είναι και μικρός σχετικά ο αριθμός τους, στην ουσία λειτουργεί σε συνθήκες personal training. Έτσι, δηλαδή οι φοιτητές έχουν άμεση σχέση με τον γυμναστή και
γενικά είναι ευχαριστημένοι όλοι για τον τρόπο λειτουργίας του. Εδώ είναι μεγάλη αίθουσα πολλαπλών κρίσεων, η οποία χρησιμοποιείται και για εκδηλώσεις και για μαθήματα και για εξετάσεις. Ωραία. Αφού είδαμε λοιπόν την εικονική περιήγηση, αν θέλετε, του τμήματος, η εικονική περιήγηση θέλω να υπογραμμίσω ότι έχει κατασκευαστεί καταρχήν από καθηγητές και φοιτητές του τμήματός μας, χωρίς επιβάρυνση κανενός. Έτσι, και είναι ίσως από τα μοναδικά τμήματα στην Ελλάδα, τα ελάχιστα τμήματα μάλλον, τα οποία διαθέτουν εικονική περιήγηση εγκαταστάσεις τους. Θα δούμε όμως τώρα και το πρόγραμμα σπουδών, το οποίο μπορείτε να το βρείτε εύκολα από εδώ πέρα από την κεντρική σελίδα. Η κεντρική σελίδα, αν θέλετε, περιλαμβάνει όλη την πληροφορία που μπορεί να ζητήσει κάποιο στο τμήμα και είναι μάλιστα μαζεμένη και εδώ στους υποψήφιους φοιτητές. Μπορεί κάποιο δηλαδή από εδώ να εντοπίσει και βιντεάκια που αφορούν το τμήμα σχετικά και παρουσιάζει για το τμήμα και οτιδήποτε άλλο ενδιαφέρει το τμήμα, έτσι, πρόγραμμα σπουδών κτλ. Επαγγελματική αποκατάσταση, αν και αυτά θα τα δούμε και στη συνέχεια. Επίσης, μπορεί να δει και το πρόγραμμα σπουδών, έτσι να πατήσει πάνω στο πρόγραμμα σπουδών και να το ανοίξει, να το κατεβάσει, το οποίο μπορεί να το κάνει εύκολα τις σπουδές, πατώντας στον οδηγό σπουδών. Εγώ τον έχω κατεβάσει αυτή τη στιγμή το PDF του οδηγού σπουδών, οπότε μπορούμε να το ανοίξουμε. Να δείτε ότι όντως τα μαθήματα που έχουμε είναι πολύ αναλυτικός ο οδηγός σπουδών, έτσι περιλαμβάνει όσα λέγαμε πριν και περιλαμβάνει και τα μαθήματα του τμήματος ανά εξάμηνο. Οπότε μπορεί να δει κάποιος ότι όντως υπάρχουν 5 μαθήματα σε κάθε εξάμηνο που πρέπει να περάσει ένας φοιτητής. Εδώ θα είναι τα μαθήματα των 2 πρώτων εξαμήνων για παράδειγμα, και παρακάτω βλέπετε και τα υπόλοιπα. Όταν φτάσουμε στο 6ο εξάμηνο, υπάρχουν υποχρεωτικά μαθήματα και επιλογής. Έτσι, οπότε και μάλιστα υπάρχουν και κατευθύνσεις. Δηλαδή, εδώ είναι για την κατεύθυνση επιστήμης δεδομένων και τεχνολογικής πληροφορικής, αυτό το 6ο εξάμηνο. Ενώ αν πάμε λίγο παρακάτω, θα δείτε ότι υπάρχει 6ο εξάμηνο και για την διοίκηση επιχειρήσεων και οργανισμών αντίστοιχα και για το marketing με άλλα μαθήματα. Υπάρχει μεγάλη ευελιξία δηλαδή σε αριθμό μαθημάτων και έχουμε και την επιλογή των κατευθύνσεων, το οποίο δίνει μια δυναμική στο τμήμα μας και τη δυνατότητα στους φοιτητές να διαλέγουν αυτό που τους ενδιαφέρει. Έτσι. Η επιλογή της κατεύθυνσης αφορά αποκλειστικά τους φοιτητές. Θα επιστρέψω όμως στην παρουσίαση, θα ξαναγυρίσουμε στην ιστοσελίδα πιο μετά. Θέλω να δούμε λίγο πιο προσεκτικά τα μαθήματα των 2 πρώτων εξαμήνων, ώστε να παρατηρήσετε ότι τα μαθήματα είναι καταρχήν εισαγωγικά μαθήματα και έχουν συνάφεια τόσο με τα οικονομικά, με τη διοίκηση επιχειρήσεων, με την πληροφορική, με το marketing. Υπάρχουν μαθήματα που συνδέονται επίσης με λογιστική, έτσι, το αρχές λογιστικής για παράδειγμα. Είναι εισαγωγικά μαθήματα που θα χρειάζονται για κάποιον που θέλει να προχωρήσει στα επόμενα εξάμηνα. Επίσης, στο τμήμα μας δεν έχουμε προαιρετικά μαθήματα. Έτσι, είναι όλα τα μαθήματα, μπορεί οποιοδήποτε φοιτητής να παρακολουθήσει όποιο μάθημα επιθυμεί. Το οποίο βοηθάει επίσης στη γρήγορη ολοκλήρωση των σπουδών του. Ένα σημαντικό πλεονέκτημα του τμήματος, που θα το δείτε και στη συνέχεια, είναι ότι γενικά έχουμε εισαγάγει νέες τεχνολογίες πληροφορικής με όποιο τρόπο μπορούμε στο τμήμα και ψηφιακό μετασχηματισμό. Εδώ και πολλά χρόνια λειτουργούμε με σημειώσεις στο τμήμα ηλεκτρονικές. Υπάρχουν μαθήματα τα οποία είναι διαθέσιμα σε μορφή βίντεο, ώστε οι φοιτητές να μπορούν να τα παρακολουθήσουν εξ αποστάσεως. Η ασκήση γενικά, οτιδήποτε παραδίδεται στο τμήμα, παραδίδεται σε ηλεκτρονική μορφή. Δεν υπάρχει πυρόγραφο, ας πούμε, σε ασκήσεις, είναι όλα σε ηλεκτρονική μορφή και μάλιστα στην πλατφόρμα eClass, η οποία ενδεχομένως ορισμένοι να τη γνωρίζετε από το Λύκειο. Επίσης, το τμήμα μας είναι ένα από τα ελάχιστα τμήματα στην Ελλάδα που λειτουργήσε αποτελεσματικά την εξαποστάσεως εκπαίδευση στο σύνολο των μαθημάτων του λόγω του COVID-19 και ήταν το πρώτο τμήμα στην Ελλάδα που διενέργησε έρευνα αξιολόγηση εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Σημαντικό πλεονέκτημα του τμήματός μας είναι και η πιστοποίηση που έχουμε λάβει πρόσφατα στο πρόγραμμα σπουδών μας. Η πιστοποίηση έχει γίνει από την ΕΘΑΕ, την Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης, και από ομάδα καθηγητών του εξωτερικού, οι οποίοι πιστοποίησαν με άριστα το πρόγραμμα σπουδών μας σε 6 διαφορετικές κατηγορίες, ανάμεσα στις οποίες είναι και το πρόγραμμα σπουδών και ο στρατηγικός σχεδιασμός μας, η φοιτικοκεντρική προσέγγιση στη μάθηση, η διδασκαλία και η αξιολόγηση των φοιτητών. Γενικά έχουμε πάει πάρα πολύ καλά και η συγκεκριμένη πιστοποίηση αποδεικνύει και τη βιωσιμότητα που έχει το τμήμα και τις προοπτικές του. Άρα, αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο για το τμήμα επίσης. Το πρόγραμμα σπουδών του τμήματος, επειδή αν θέλετε το πρόγραμμα σπουδών δημιουργήθηκε το 2019, κοιτάξαμε το πιο επιτυχημένο τμήμα διοικητικής επιστήμης και τεχνολογίας στην Ελλάδα, το οποίο ήταν του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, το οποίο μάλιστα έχει και την υψηλότερη βάση στο 4ο επιστημονικό πεδίο με 18.000 περίπου μόρια, και προσπαθήσαμε να κρατήσουμε το συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών όσο πιο κοντά μπορούμε στο δικό μας. Δηλαδή, φτιάξαμε ένα πρόγραμμα σπουδών με ομοιότητα περίπου 90% με το συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών του τμήματος
Και το πλεονέκτημα βέβαια στο δικό μας τμήμα είναι ότι κάποιος μπορεί να εισαχθεί με βαθμολογίες πολύ χαμηλότερες από το 18.000 μόρια. Η βάση πέρσι στο τμήμα μας ήταν γύρω στα 8.500 μόρια, όσο ήταν δηλαδή και η ελάχιστη βάση εισαγωγής, που είναι η απέτηση για να περάσει κάποιος σε πανεπιστήμια σύμφωνα με το ισχύον νομικό πλαίσιο. Άρα στην πράξη έχουμε ένα πρόγραμμα σπουδών αντίστοιχο με το τμήμα Δυτικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του ΟΠΑ, αλλά η εισαγωγή στο τμήμα μας είναι πολύ πιο απλή, πολύ πιο εύκολη. Οι απόφοιτοι τώρα του τμήματος μας στις επαγγελματικές προοπτικές τους μπορούν να εγγραφούν στο οικονομικό επιμελητήριο από όπου λαμβάνουν επαγγελματικά δικαιώματα. Και ένα επίσης πλεονέκτημα για το δημόσιο είναι ότι έχουν δυνατότητα να δώσουν ΑΣΕΠ στον κλάδο ΠΕ διοικητικού οικονομικού. Επομένως, οποιαδήποτε θέση στον ΑΣΕΠ για προσλήψη στο δημόσιο αφορά κλάδο ΠΕ διοικητικού οικονομικού, είναι δυνατόν να τις επιλέξει ένας απόφοιτος του τμήματός μας και να κάνει τα χαρτιά του στον ΑΣΕΠ. Βέβαια, το ισχυρό στοιχείο του τμήματός μας δεν είναι το δημόσιο, αλλά είναι ο ιδιωτικός τομέας, διότι είναι γενικού γνωστικού αντικειμένου και απευθύνεται λόγω του γενικού του γνωστικού αντικειμένου σε όλο το εύρος των επιχειρήσεων. Δηλαδή, δεν είναι εξειδικευμένο τμήμα, όπως για παράδειγμα ορισμένα τμήματα που απευθύνονται μόνο στη λογιστική ή μόνο στον τουρισμό, αν θέλετε, επομένως απευθύνονται σε επιχειρήσεις τουριστικές, για παράδειγμα, στον τουριστικό κλάδο και μόνο. Εμάς, οι απόφοιτοι μας απευθύνονται σε οποιαδήποτε επιχείρηση, διότι έχει γενικό γνωστικό αντικείμενο. Και ταυτόχρονα, λόγω των κατευθύνσεων που έχουμε στο πρόγραμμα σπουδών μας, μπορούν οι απόφοιτοι να εργαστούν και σε οποιαδήποτε θέση μια επιχείρηση. Δηλαδή, μπορεί να εργαστούν στη διοίκηση, στο τμήμα marketing ή ακόμα και στο τμήμα πληροφορικής, αν έχουν λάβει τις αντίστοιχες κατευθύνσεις. Αποτέλεσμα τώρα αυτόν εδώ είναι ότι έχουμε πολύ υψηλή απορροφητικότητα στην αγορά εργασίας. Και αυτό το έχουμε μετρήσει το 2022, πολύ πρόσφατα, το καλοκαίρι του 2022, με μια έρευνα που κάναμε στους αποφύτους και του ProIntake και του ΕΛΜΕΠΑ, δηλαδή των αποφύτων που είχαμε από το συγκεκριμένο τμήμα. Μετρήσαμε απορροφητικότητα 99% και μάλιστα οι 3 στους 4 εργαζόταν και σε αντικείμενο συναφές με το τμήμα, το οποίο είναι από τα υψηλότερα ποσοστά στην Ελλάδα. Και αν δείτε, τα περισσότερα τμήματα δεν μετράνε απορροφητικότητα. Εμείς είμαστε από τους λίγους που μετράμε και τη μετρήσαμε και είδαμε ότι είναι πάρα πολύ υψηλή. Είχαμε μετρήσει το 2019 μια αντίστοιχη μελέτη την απορροφητικότητα στο 88%. Ισχυρό στοιχείο του τμήματός μας πέρα από την απορροφητικότητα είναι οι μεταπτυχιακές σπουδές. Όλοι γνωρίζουμε ότι μετά τη λήψη πτυχίου ένα μεγάλο ποσοστό των φοιτητών ψάχνει για μεταπτυχιακά. Και το πλεονέκτημα τώρα που έχουμε εδώ στο τμήμα είναι ότι έχουμε δωρεάν μεταπτυχιακό. Και αν ψάξετε στην Ελλάδα, θα δείτε ότι δεν υπάρχουν δωρεάν μεταπτυχιακά στα οικονομικά, είναι ελάχιστα αυτά που υπάρχουν. Εμάς εδώ είναι δωρεάν και μάλιστα σε ένα πολύ σύγχρονο θέμα. Το θέμα του είναι διοίκηση και ψηφιακός μετασχηματισμός. Το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό είναι το μοναδικό που λειτουργεί στον νομό Λασιθίου. Έτσι, είναι ένα από τα ελάχιστα δωρεάν στην Ελλάδα που σας είπα και πριν, σε πολύ σύγχρονο γνωστικό αντικείμενο του ψηφιακού μετασχηματισμού. Έχει μετρηθεί ότι είναι ανάμεσα μεταπτυχιακά με τη μεγαλύτερη ζήτηση στην Κρήτη. Και προφανώς οι φοιτητές που είναι στο τμήμα, οι οποίοι έχουν καλές επιδόσεις, θα έχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες να συνεχίσουν και στο συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, το οποίο είναι, ξαναλέω, δωρεάν και είναι πλεονέκτημα σημαντικό για τους φοιτητές μας. Αυτό λειτουργεί από το 2021, ήδη λειτουργεί δηλαδή 2 χρόνια και βλέπουμε ότι πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Θα συνεχίσει στη συνέχεια η λειτουργία του με τον ίδιο τρόπο. Ταυτόχρονα έχουμε και ένα διδρυματικό μεταπτυχιακό εξ αποστάσεως, το οποίο όμως είναι με δίδακτρα και λειτουργεί με το Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφου, ένα πανεπιστήμιο δηλαδή της Κύπρου, σε θέμα ανάλυση δεδομένων και χρηματοοικονομική τεχνολογία. Το τμήμα μας διαθέτει και διδακτορικές σπουδές και μεταδιδακτορικές σπουδές. Άρα ουσιαστικά καλύπτει όλα τα επίπεδα σπουδών που καλύπτει ένα οποιοδήποτε τμήμα πανεπιστημίου στην Ελλάδα. Έχουμε δηλαδή και μεταπτυχιακά, έχουμε διδακτορικές σπουδές και μεταδιδακτορικές. Ισχυρό στοιχείο επίσης του τμήματος μας είναι η έρευνα. Στο τμήμα μας διαθέτουμε 3 εργαστήρια ερευνητικά. Το πρώτο έχει να κάνει με την διοικητική, οικονομική και συστημάτων αποφάσεων, δηλαδή με διοίκηση επιχειρήσεων περισσότερο. Υπάρχει εργαστήριο που συνδέεται με την πληροφορική, το επιστήμης δεδομένων, πολυμέσων και μοντελοποίησης. Και το τρίτο ερευνητικό εργαστήριο, το οποίο έχει να κάνει με το marketing, το ηλεκτρονικής επιχειρηματικής ευθείας. Ταυτόχρονα στο τμήμα μας λειτουργεί το Ινστιτούτο Οικονομικής Ανάλυσης, Επιχειρηματικότητας και Τουρισμού. Το τμήμα μας γενικά παρουσιάζει υψηλού επίπεδου έρευνα συνολικά και με σημαντικές, αν θέλετε, διακρίσεις. Συμβάλλει σε ένα μεγάλο ποσοστό στο δημοσιευμένο έργο της σχολής, πάνω από 60%, και πολύ μεγάλος αριθμός καθηγητών μας έχει λάβει βραβεία σε διεθνή επιστημονικά συνέδρια. Έχουμε πάνω από 10 βραβεία, εδώ φαίνονται κάποια από αυτά.
Και βιβλία επίσης έχουν εκδώσει οι καθηγητές μας. Έτσι, 3 βιβλία εξώφυλλα φαίνονται εδώ πέρα. Ουσιαστικά αυτό που αποδεικνύει ότι το τμήμα μας είναι πολύ ισχυρό στην έρευνα είναι η παρακάτω μελέτη, η οποία έχει μετρήσει, έχει κατατάξει μάλλον όλα τα τμήματα οικονομικής κατεύθυνσης στην Ελλάδα, τα περιφερειακά τμήματα, έχει κατατάξει δηλαδή τα 34 τμήματα οικονομικής κατεύθυνσης περιφέρειας, σύμφωνα με την απόδοση στην ποιότητα και στην παραγωγικότητα στην έρευνα. Και έχει βρεθεί ότι το τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας στον Άγιο Νικόλαο είναι στη δεύτερη θέση στην Ελλάδα, αμέσως μετά το τμήμα Οικονομικών Επιστημών στο Βόλο. Έτσι, εδώ είναι η δεύτερη θέση. Η πρώτη θέση είναι το τμήμα Οικονομικών Επιστημών στο Βόλο. Βλέπετε τη διάκριση του τμήματος. Η συγκεκριμένη μάλιστα έρευνα έχει δημοσιευτεί και σε διεθνές επιστημονικό περιοδικό και έχει γίνει βασισμένη σε διεθνείς βάσεις δεδομένων που περιλαμβάνουν επιστημονικές δημοσιεύσεις. Άρα είναι αποδεκτή από την επιστημονική κοινότητα και νομίζω είναι από εδώ πέρα μπορείτε να δείτε και άλλα τμήματα τα οποία είναι σε παλαιά πανεπιστήμια, παρόλα αυτά λειτουργούν δηλαδή πολύ περισσότερα χρόνια από εμάς, παρόλα αυτά βρίσκονται σε χαμηλότερη θέση σε ερευνητικό έργο συνολικά. Πολύ σημαντικό νομίζω στοιχείο και αυτό για το τμήμα. Οι εγκαταστάσεις και οι υποδομές νομίζω τις είδαμε και πριν με την εικονική περιήγηση, γι' αυτό το λόγο δεν θα σταθώ πολύ στο σημείο αυτό. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι έχουμε πραγματικά πλήρως εξοπλισμένα εργαστήρια. Έτσι, έχουμε με 130 υπολογιστές συνολικά, αυτά τα εργαστήρια που βλέπαμε και πριν. Εδώ φαίνεται ουσιαστικά μια εικόνα. Έχουμε τη βιβλιοθήκη, το εστιατόριο, έτσι, χώρο για φοιτητική εστία, η οποία δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Έχουμε το πισό γυμναστήριο και το γήπεδο ποδοσφαίρου. Και γενικά οι εγκαταστάσεις μας επαρκούν σίγουρα για τη λειτουργία του τμήματος. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο του τμήματος είναι η εξωστρέφεια και οι δραστηριότητες που γίνονται στο τμήμα. Γενικά διοργανώνονται πολλές εκδηλώσεις, παρουσιάσεις, ημέρα καριέρας, διαγωνισμοί και σεμινάρια. Από εδώ βλέπετε ορισμένες φωτογραφίες. Ίσως είναι από τα λίγα τμήματα στην Ελλάδα που διεξάγει την διαδραστική διαδικτυακή ενημέρωση αυτή, δηλαδή που παρακολουθείτε και εσείς τώρα. Και ταυτόχρονα το τμήμα μας διαθέτει και εφαρμογή κινητών, η οποία έχει κατασκευαστεί από φοιτητές και καθηγητές του τμήματος. Μέσα από την εφαρμογή κινητών μπορεί κάποιος να δει την εικονική περιήγηση, μπορεί να συζητήσει με καθηγητές, να δει τις ανακοινώσεις του τμήματος και είναι πολύ εύκολο κάποιος να την εντοπίσει τη συγκεκριμένη εφαρμογή, αρκεί μέσα από τη σελίδα του τμήματος που λέγαμε πριν, τις υπηρεσίες, μπορεί να βρει τη mobile εφαρμογή του τμήματος και αν θέλετε μπορεί να την κατεβάσει, λειτουργεί κινητά Android και αυτή έχει κατασκευαστεί από φοιτητή του τμήματός μας, στα πλαίσια πτυχιακής εργασίας. Και μάλιστα διαθέτουμε εδώ και 4 περίπου χρόνια τη συγκεκριμένη εφαρμογή και με διάφορες εκδόσεις, όπως θα δείτε. Αρκετά χρήσιμη. Ταυτόχρονα ήθελα να σας δείξω, μιας και μιλάμε για την εξωστρέφεια, να πάμε λίγο στην αρχική σελίδα, να δείτε ότι όντως έχουμε στο τμήμα πολλές εκδηλώσεις. Εδώ μπορείτε να δείτε τα γεγονότα. Αν πατήσω όλα τα γεγονότα, μπορείτε να παρακολουθήσετε εδώ διάφορες εκδηλώσεις και υπάρχουν και βίντεο για με παρουσιάσεις εργασιών πτυχιακών, εκδηλώσεις που έχουν γίνει στο τμήμα μας. Και διάφορα άλλα. Θα δείτε δηλαδή για παράδειγμα όλες αυτές εδώ οι εκδηλώσεις αφορούν το 2022, έτσι, από τον Ιούνιο του 2022 και μετά, και μπορείτε να δείτε και παλαιότερες. Έτσι, να δείτε συνολικά από αυτό εδώ πέρα θα παρακολουθήσετε και θα δείτε την πορεία του τμήματός μας ως προς τις εκδηλώσεις και τα γεγονότα σημαντικά που αφορούν το τμήμα. Εδώ για παράδειγμα είναι η δημοσίευση της μελέτης του τμήματος για την ερευνητική του διάκριση που έχει σχετικά με τα υπόλοιπα πανεπιστήμια, τα υπόλοιπα πανεπιστημιακά τμήματα οικονομικής κατεύθυνσης και διάφορες άλλες εκδηλώσεις που είναι σημαντικές. Μπορείτε να δείτε εδώ πέρα κάποιες φωτογραφίες από την εξωστρέφεια, από δραστηριότητες που ουσιαστικά έχουν γίνει στο τμήμα μας, όπως για παράδειγμα η τελετή αναγόρευσης του καθηγητή Κωνσταντίνου Ζουμπουνίδη στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο και στο τμήμα μας, σε επίτιμο καθηγητή. Αυτό έγινε το Σεπτέμβριο του 2021. Επίσης, το τμήμα μας ήταν το πρώτο τμήμα στην Ελλάδα που διενήργησε παγκόσμια έρευνα για τη διάκριση των Ελλήνων στους κορυφαίους επιστήμονες πληροφορικής. Και αυτοί είναι εδώ οι εικόνες από τη συγκεκριμένη έρευνα. Θέλω να προσέξετε ότι λαμβάνοντας υπόψη και τους Έλληνες του εξωτερικού, η Ελλάδα σε αυτό το διάγραμμα φαίνεται ότι είναι τρίτη στον κόσμο σε αριθμό κορυφαίων επιστημόνων πληροφορικής, συγκριτικά με τον πληθυσμό της. Προφανώς η Αμερική είναι η πρώτη στον κόσμο, έτσι. Αλλά αν λάβουμε υπόψη μας και τον πληθυσμό της κάθε χώρας, θα δείτε ότι η Ελλάδα έρχεται στην τρίτη θέση
και μάλιστα είναι πολύ κοντά στις δύο πρώτες θέσεις. Είναι μια διάκριση η οποία την εντοπίσαμε στο τμήμα μας, δηλαδή έγινε η μελέτη από το τμήμα μας και μάλιστα έχει δημοσιευθεί και η συγκεκριμένη μελέτη σε διεθνές επιστημονικό περιοδικό, αποδεικνύοντας την πολύ ψηλή ποιότητα που έχουμε στο αντικείμενο της πληροφορικής. Και το γεγονός προφανώς ότι το train brain, έτσι, ότι πολλοί Έλληνες έχουν φύγει στο εξωτερικό και εργάζονται εκεί. Στο τμήμα μας έχουν πραγματοποιηθεί και σημαντικές άλλες εκδηλώσεις, όπως για παράδειγμα το Διεθνές Συνέδριο που έγινε στην Ιλούδα το 2022 πάνω στην επιχειρησιακή έρευνα. Επίσης, μεγάλος αριθμός δημοσιεύσεων, τόσο σε τοπικά αλλά και σε αθηναϊκά κεντρικά μέσα ενημέρωσης, αφορούν το τμήμα μας. Εδώ βλέπετε διάφορες δημοσιεύσεις, για παράδειγμα της ΕΡΤ, από τα Αυθεντικά Νέα, το ΙΣΟΣ και η Ναυτεμπορική. Με διάφορα, ας πούμε, εδώ πέρα έχει δημοσιεύσει το 2021 η Ναυτεμπορική την εικονική περιήγηση στο τμήμα μας. Επίσης, το τμήμα μας διαθέτει και κανάλι στο YouTube, που μπορεί κάποιος να το εντοπίσει εύκολα από την κεντρική σελίδα μας, αν κατέβει στο κάτω μέρος. Και θα μπορούσε μέσα από το κανάλι στο YouTube να δει και τις εκδηλώσεις, αλλά να δει και σημαντικά βίντεο τα οποία μπορεί να αφορούν είτε βιντεομαθήματα είτε εργασίες φοιτητών. Έτσι, εδώ έχουμε διάφορες παρουσιάσεις πτυχιακών εργασιών στα τελευταία βίντεο που έχουμε ανεβάσει, βίντεο από δηλώσεις. Οπότε είναι χρήσιμο να γνωρίσει κάποιος το τμήμα μας και με αυτόν τον τρόπο. Αυτό που θέλω να δείτε είναι ότι πραγματικά έχουμε κάνει πολύ καλή δουλειά στο κομμάτι των εργασιών στο τμήμα μας. Για παράδειγμα, υπάρχει πτυχιακή εργασία που έχει συγκεντρώσει και μεγάλο αριθμό προβολών, 15.000 περίπου αυτή εδώ πέρα εργασία, και συγκριτικά με εργασίες πτυχιακές που έχουν ανέβει από υπόλοιπα τμήματα στην Ελλάδα, θα δείτε ότι οι συγκεκριμένες τουλάχιστον προβολές, σαν νούμερο, είναι πολύ υψηλό. Μπορεί να είναι και το υψηλότερο, από τα υψηλότερα μάλλον, συγκριτικά με άλλα τμήματα πανεπιστημίων. Αποδεικνύοντας και την υψηλή ποιότητα που έχουμε στις σπουδές στο τμήμα μας. Θα συνεχίσω μιλώντας για την πόλη του Αγίου Νικολάου. Η πόλη του Αγίου Νικολάου καταρχήν είναι η πρωτεύουσα και ο μεγαλύτερος δήμος του νομού Λασιθίου. Είναι μια πολύ όμορφη πόλη. Αν θέλετε, από εδώ ξεκίνησε και ο τουρισμός στην υπόλοιπη Κρήτη, αλλά πλέον έχει αναπτυχθεί ιδιαίτερα τουριστικά. Έχει υποδομές στον τουριστικό τομέα, άρα δυνατότητες απασχόλησης στο συγκεκριμένο κλάδο. Πλεονέκτημα είναι ότι απέχει πάρα πολύ κοντά από το Ηράκλειο, μόλις 45 λεπτά, άρα μπορεί κάποιος να έχει πρόσβαση στο μεγαλύτερο λιμάνι και αεροδρόμιο της Κρήτης. Ενώ το τμήμα μας έχει επιλεγεί ταυτόχρονα για τη λειτουργία του νέου τμήματος ΤΕΦΑ στην Κρήτη. Θα ήθελα να ολοκληρώσω την παρουσίαση μιλώντας συνοπτικά για το τμήμα. Μετά θα ξαναεπιστρέψω στη σελίδα να σας δείξω κάποια θέματα που έχουν ενδιαφέρον. Το ψήσω όμως για το τμήμα μας ότι διαθέτει ένα πραγματικά σύγχρονο πρόγραμμα σπουδών με επαγγελματικές προοπτικές αποφύτων. Διαθέτει υψηλό επίπεδο υποδομές, όπως είδατε, οι οποίες επαρκούν για τη λειτουργία του. Σημαντικό στοιχείο του είναι η αριστεία στην έρευνα και η διάκριση στο ερευνητικό έργο, με τη δεύτερη θέση στην Ελλάδα ανάμεσα στα 34 τμήματα οικονομικής κατεύθυνσης. Και σημαντικό επίσης πλεονέκτημα είναι η δυνατότητα για συνέχιση δωρεάν μεταπτυχιακών σπουδών στο τμήμα μας. Θα επιστρέψω όμως στην ιστοσελίδα του τμήματος, γιατί ήθελα λίγο να δείτε, θα προχωρήσω λίγο σε πιο παλαιές, μια και μπορεί να υπάρχουν και μαθητές ανάμεσα σε αυτούς που παρακολουθούν, και θα ήθελα να έχουμε και ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα στην παρουσίαση, που θα ακολουθήσει βέβαια και ερωτήσεις, προφανώς και συζήτηση. Απλά θα ήθελα λίγο οι μαθητές, θα πάω λίγο στις παλαιότερες καταχωρήσεις εδώ στα events. που θέλω να σας δείξω είναι ότι στο τμήμα προσπαθούμε στους φοιτητές μας με ποιο τρόπο θα μπορέσουν να μάθουν να αποκτήσουν γνώσεις μόνοι τους. Όχι δηλαδή ακολουθώντας αποκλειστικά το τμήμα, αλλά και αργότερα όταν τελειώσουν το τμήμα, να έχουν τη δυνατότητα να μπορούν και μόνοι τους να μάθουν νέα πράγματα, έτσι που είναι πολύ σημαντικό για ένα οποιοδήποτε πανεπιστημιακό τμήμα. Εδώ για παράδειγμα αυτό αφορά και εσάς, δηλαδή θα μπορέσετε, αν παρακολουθήσετε, για παράδειγμα εδώ είναι μια εφαρμογή κινητών η οποία έχει κατασκευαστεί στο τμήμα μας και η οποία ουσιαστικά μπορεί να λειτουργήσει σε Android κινητά προφανώς. Εδώ μπορεί κάποιος να βρει και το link να την κατεβάσει. Το ενδιαφέρον τώρα εδώ πέρα είναι ότι κάποιος μπορεί να παρακολουθήσει το συγκεκριμένο βίντεο μάθημα και γενικά λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο στο τμήμα. Δηλαδή κατασκευάζουμε και βάζουμε τους μαθητές μας, τους φοιτητές μας στη διαδικασία να παρακολουθούν και να μπορούν να αποκτήσουν γνώσεις και από το διαδίκτυο. Οπότε στην πράξη να μπορεί κάποιος, παρακολουθώντας αυτό το βίντεο, να ακολουθήσει τις οδηγίες του βίντεο και να μπορέσει να κατασκευάσει και ο ίδιος τη συγκεκριμένη εφαρμογή, αλλά και να μάθει το συγκεκριμένο εργαλείο, το οποίο είναι το App Inventor, για όσοι το γνωρίζουν, και θα μπορέσει να εξοικειωθεί και να
μπορεί να φτιάξει ο ίδιος εφαρμογές κινητών, για παράδειγμα. Το συγκεκριμένο βίντεο διαρκεί 55 λεπτά. Αν κάποιος αφιερώσει, πιστεύω, 2 ώρες, θα μπορέσει να κατασκευάσει και την εφαρμογή και να μάθει σε ένα καλό βαθμό και τη συγκεκριμένη πλατφόρμα για κατασκευή εφαρμογής κινητών. Στο τμήμα μας ακολουθούμε φοιτητικοκεντρική προσέγγιση και όλες οι διαδικασίες μας γίνονται με γνώμονα τις ανάγκες των φοιτητών. Ένα παράδειγμα είναι το πρόγραμμα σπουδών μας, το ορολόγιο πρόγραμμα μαθημάτων, όπου αν το δείτε θα παρατηρήσετε ότι, για παράδειγμα, εδώ είναι το Β' εξάμηνο, ότι είναι ισορροπημένο, δηλαδή ο φόρτος εργασίας είναι περίπου ο ίδιος κάθε μέρα, είναι 4 ώρες περίπου την ημέρα, και επίσης τα μαθήματα γίνονται σε συνεχόμενες ώρες, ώστε οι φοιτητές μας να μην χρειάζεται να μετακινούνται από την πόλη προς το τμήμα, έτσι, γιατί χρειάζεται συγκοινωνία για να έρθετε εδώ στο τμήμα μας. Και αν δείτε και το Δ' εξάμηνο, για παράδειγμα, ισχύει το ίδιο, δηλαδή οι φοιτητές μας παρακολουθούν σε συνεχόμενες ώρες ή με ένα μικρό κενό, όπως είναι στο Β' εξάμηνο, τα μαθήματα. Ταυτόχρονα, στο τμήμα μας έχουμε σύμβουλο καθηγητή. Ο σύμβουλος καθηγητής ουσιαστικά συμβουλεύει τους φοιτητές και τους βοηθάει σε οποιοδήποτε πρόβλημα αντιμετωπίζουν και κυρίως σε θέματα σπουδών και επιλογής μαθημάτων. Ο κάθε φοιτητής έχει σύμβουλο καθηγητή από το πρώτο εξάμηνο των σπουδών του. Και επειδή ο αριθμός των φοιτητών του τμήματος δεν είναι πολύ μεγάλος, γενικά υπάρχει προσωπική σχέση ανάμεσα στους φοιτητές και στους καθηγητές του τμήματος, με συνέπεια να ολοκληρώνουν οι φοιτητές του τμήματος μας τις σπουδές τους στον προβλεπόμενο χρόνο, αρκεί ουσιαστικά να είναι και οι ίδιοι συνεπείς.